Γεια σας. Θα πραγματοποιήσουμε ένα πρόγραμμα γυμναστικής που μπορεί να γίνει στο σπίτι. Αφορά αθλητές αναρρίχησης. Ξεκινάμε με τις γνωστές διατάσεις που κάνουμε πριν την προπόνηση στην αναρρίχηση και συνεχίζουμε το πρόγραμμα με 6 ασκήσεις, με επαναλήψεις σε κάθε άσκηση και ξεκούραση 15 δευτερόλεπτα ανάμεσα από τις ασκήσεις. Ξεκινάμε. Πρώτη άσκηση, ημικαθίσματα, 12 επαναλήψεις. Δεύτερη άσκηση. Βυθίσεις, 8 επαναλήψεις. Τρίτη άσκηση. Κοιλιακή οργανίσματα, 12 επαναλήψεις. Τέταρτη άσκηση. Ραχιέι, 10 επαναλήψεις. Πέμπτη άσκηση. Κάμψεις, 10 επαναλήψεις. Έκτη άσκηση. Έλξεις, 5 επαναλήψεις. Και συνεχίζουμε με την ίδια σειρά, άλλο ένα κύκλο με τις ίδιες ασκήσεις.